Από το 2020 άρχισε να φαίνεται ευρέως και όλο και πιο ξεκάθαρα το αδίστακτο πρόσωπο της εξουσίας μέσω του χρήματος, του ελέγχου, του εκβιασμού, της εκδίκησης, της ασέβειας, της προσβολής, του εγωισμού, της κριτικής, της επιθετικότητας, της ύπουλης προπαγάνδας προς το έγκλημα και την αρνητικότητα, της συκοφαντίας, της αδικίας, της διαφθοράς πολιτικών και μη, της κλοπής, της πορνείας, των ναρκωτικών, των επεκτατικών πολέμων, του θανάτου χαρακτήρων και βιοπαλαιστών. Το 2026 συνεχίζει το ίδιο σκηνικό και θα συνεχιστεί εντονότερα έως και το 2032, όπου θα αποχωρήσει η αστρική θέση του ουρανού από τον Ταύρο. Το θετικό είναι ότι το τρίγωνο του ουρανού στους διδύμους, με τον Πλούτονα στον υδροχόο, από τον 5ο του 2026 έως τον 6ο του 2028, σε αυτή την διετία, θα δώσει σε αυτούς που έχουν σημεία, πλανήτες και μεσοδιαστήματα στις πρώτες 10 μοίρες, δηλαδή σχεδόν σε όλους, νέες προοπτικές αφύπνισης, αντίληψης, έκφρασης, επικοινωνίας, θέλησης, δράσης και δύναμης. Αυτό θα εξαρτηθεί από τον καθένα ξεχωριστά που θα αγγίξει η όψη. Π.χ. αν κάποιος θελήσει, γιατί ο Πλούτονας είναι η θέληση, να ξεκινήσει να μεταμορφωθεί στην καλύτερη έκδοση του εαυτού του, τότε θα ανοίξουν οι ουρανοί και ο δρόμος της αρετής για να βιώσει τον επώδυνο και απελευθερωτικό βίο της αυτοβελτίωσης από τις σκιές και την πλάνη. Αν πάλι κάποιος άλλος με τα ίδια ερεθίσματα θελήσει να στρέψει την ενέργειά του στο να αγοράσει πορτφόλιο στην Google, νέο κινητό που να μαγειρεύει, να ενεργοποιήσει τον προσωπικό αριθμό, να κινείται με ηλεκτρικό υπτάμενο αυτοκίνητο, να έχει ρομπότ για σύντροφο κλπ., τότε για αυτόν δεν θα υπάρχει πρόοδος και ευτυχία, αυτός έτσι θα νομίζει, αλλά θα είναι εκτός θέματος. Το μήνυμα για το 2026 είναι: ψάχνω να βρω τον εαυτό μου και προσπαθώ να επικοινωνήσω με την θεϊκή δύναμη μέσα μου. Εύχομαι σε όλους να λάβουμε το μήνυμα. Με αγάπη, Νίκη.